Όπως βλέπετε, το πρόβλημα παραμένει. Της κάμερας εννοώ. Δεν με βοήθησε κανείς. Αλλά υπόσχομαι πως θα πάρω καινούρια. Το επόμενο βιντεάκι θα είναι τέλειο. Λοιπόν, μήπως ξέρει να μου πει κάποιος τι σημαίνει κουβάς? Ο δικός μου πάει συνέχεια ταμείο. Βέβαια θα προτιμούσα να πηγαίνει λιγότερο, μπας και μήπως και προλαβαίναμε να πάμε κάποια στιγμή σε αυτή την προβολή που του ζητώ εδώ και τόσο καιρό. Αλλά τι να πω. Σαββατοκύριακα έχει πρωτάθλημα. Τρίτη Τετάρτη έχει Champions League και εθνικές. Και Πέμπτη έχει UEFA. Πείτε μου εσείς μετά. Να σας πω τι έχω και για σήμερα. Ισπανία-Αγγλία, under. Και Γερμανία-Νορβηγία, εδώ θα μπουν 4 έως 6 γκολ. Αμέ. Αυτά για σήμερα. Bye bye.